Τα εναέρια μέσα βρίσκονται εδώ και 20 μέρες περίπου στο νομό Χανίων. Φέτος έχουμε τη χαρά, όπως το είπαμε, να φιλοξενούμε στο νομό μας δύο εναέρια μέσα, το Έριξον και το ΜΙΟ8, τα οποία θα συνδράμουν όποτε χρειαστεί. Αυτό σημαίνει ότι η εναέρια κάλυψη φέτος είναι πολύ μεγαλύτερη και ο σχεδιασμός από το πυροσβεστικό σώμα και γι' αυτό το λόγο έχουμε στο νομό μας πλέον δύο. Το ότι εδρεύουν στο νομό Χανίων, αυτό δεν σημαίνει ότι επιχειρούν μόνο στο νομό Χανίων. Τα παλαιότερα χρόνια έχουν κληθεί και έχουν συνδράμει σε πυρκαγιές και στην Πελοπόννησο αλλά και στην υπόλοιπη Κρήτη. Και οπουδήποτε κληθεί ανάγκη βάσει του στρατηγικού σχεδιασμού. Όπως είναι γνωστό, ο νομός Χανίων έχει δίκτυα επικινδυνότητας 5 με βάση τη γεωμορφολογία, τους ανέμους και τις ιδιαίτερες συνθήκες που επικρατούν. Από εκεί και πέρα, τα εναέρια μέσα είναι αυτά τα οποία υποβιβάζουν το πυροθερμικό φορτίο σε πολύ μικρότερο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να μπορούν οι επίγειες δυνάμεις να προσεγγίζουν με μεγαλύτερη ταχύτητα, αξιοπιστία και να τελειώνουν τη φωτιά, να τη σβήνουν. Τα διοικητικά πρόστιμα τα οποία έχουν επιβληθεί μέχρι σήμερα τα τελευταία 2 χρόνια στον νομό, για τα οποία μπορώ να έχω πλήρη εικόνα, δεν αναφέρονται σε ίδια άτομα. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι κατά τρόπο και ποσοστό είναι και μειούμενα. Το οποίο σημαίνει ότι το μήνυμα το οποίο θα πρέπει να φεύγει και να πηγαίνει στην τοπική κοινωνία είναι ότι θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Η αμέλεια θα πρέπει να ξέρουμε ότι κοστίζει. Μπορεί να κοστίσει ανθρώπινες ζωές, μπορεί να κοστίσει περιουσίες και γι' αυτό λόγο θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Οι μελισσοκόμοι, μελισσοκομικές εργασίες θα πρέπει να γνωρίζουν ότι μέχρι τις 10 η ώρα το πρωί θα πρέπει να έχουν τελειώσει ό,τι ακριβώς κάνουν. Όταν ο δείκτης επικινδυνότητας, όταν οι άνεμοι οι οποίοι πνέουν στην περιοχή που πάνε είναι ιδιαίτερα αυξημένοι, είναι πολύ απλό. Δεν θα κάνουν εκείνη την ημέρα αυτό το οποίο είχαν βάλει από την αρχή κατά νου. Ομοίως και οι υπόλοιποι καλλιεργητές, οι αγρότες μας, πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Εάν όλοι είμαστε προσεκτικοί και ακολουθούμε αυτά τα οποία προβλέπονται, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Το διοικητικό πρόστιμο είναι το τελευταίο μέτρο. Και γι' αυτό το λόγο δεν χρησιμοποιείται και δεν θα δείτε ότι δεν το αναφέρω ως νούμερο ένα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πείσω τους συμπολίτες μου να είναι πιο προσεκτικοί. Πρέπει να καταλάβουν τι δυνητικά μπορεί να προκαλέσει αυτή η αστοχία και η αμέλειά τους και μετά πλέον όταν όλα τα υπόλοιπα μέτρα δεν μπορούν να λειτουργήσουν αποτρεπτικά, καταλήγουμε στο διοικητικό πρόστιμο. Στο νομό μας το ποσοστό από αμέλεια δυστυχώς είναι ιδιαίτερος μεγάλο. Δεν έχουμε καταπατητές όπως ενδεχομένως υπάρχουν σε κάποια άλλα σημεία.